μέσα. Μπράβο το καλό παιδάκι. Τι βλέπετε τώρα, παιδιά? Ένα αυγό που σπάει. Ένα αυγό που σπάει. Ποιο αυγό σπάει, για δείξτε μου. Αυτό εκεί. Μπαμπά, βγάλτε αυτό από εκεί μέσα. Είναι μικρό. Έλα. Άλλη δύναμη. Να το βγήκε. Έλα, το άλλο που θέλει να πάει. Να σπάσει όλα τα αυγά θέλει. Εσύ, βοήθα τα αδερφάκια να βγουν. Αντί να κάθεσαι εκεί να σκαρφαλώνεις. Ναι, τώρα να το σπρώχνει για να σπάσει. Ναι, πριν το έκανε. Βρε, πού πας? Μπαμπά, δεν καταλαβαίνω γιατί κουκόρι. Άντε. Πού πας, ρε? Πού πάει, Πέτρο? Να σπάσει τα αυγά. Γιατί δεν βοηθάς τα άλλα να βγουν? Δώσ' τους μια. Σε αυτό εκεί κάνει αζιορυβεσία θέλεις. Βρε, πού πας? Τι κάνεις? Ναι, χαζό. Αυτό το χάζω, Γιώργο. Μπράβο και το πουλάκι. Το βοηθάει τώρα. Το βοηθάει? Ναι, τα σπρώχνει. Μπουμ. Κάτα. Είναι η μάγος. Σπάρσε και σιγά. Πότε να σε πάμε στα αδερφάκια σου να αφήσεις τα άλλα ήσυχα. Έλα ήσυχα. Βγήκε η Θανάση. Όχι. Αρχίζω και ακούω τσιου. Είδες. Αυτό θα βγει τώρα. Παίρνουν λίγο αέρα. Ετοιμάζονται και θα δώσουν το τελικό χτύπημα. Να το. Έλα, θα το καταφέρεις. Δώσε. Άλλη μία θέλει. Μία ακόμα και βγήκες. Έτσι δεν είναι, Θανάση? Ναι, έλα να δεις φωνή, αυτό θα βγει τώρα, σε λίγο.
Λίγο ανάσε και μπαμ και το άνοιξε. Εγώ λέω πως το άλλο. Μη χαστό μου. Άμα κουνηθεί αυτό θα το ανοίξει. Να το! Βάλε δύναμη! Χωράει να βγει. Χόντρινο φάει. Αυτό θα βγει. Πού πήγε τ' άλλο? Τώρα το βάλαμε του μέσα. Να το! Έφυγες! Μπράβο το καλό παιδί! Μαύρο μας βγήκε αυτό. Έλα! Αυτό ήταν και μεγάλο. Σόφια είναι. Όχι. Κάθε λίγο το παίρνει ο ύπνος. Γιατί? Απ' την κούραση. Μπαμπά, βγάλτε το. Άστο, θα το βγάλει μόνο του. Κοίτα το έξω. Εδώ. Βάλτε το πιο κοντά μας. Αυτή τη στιγμή γεννιούνται. Δείτε το πως βγαίνει από το αυγό, ελάτε να δείτε. Έλα. Το ένα μόλις βγήκε και αυτό τώρα βγαίνει. Το βγάλαμε και βίντεο το μαύρο που έβγαινε. Πού το που βγαίνει? Αυτό τώρα θα δώσει μια τελική σπρωξιά. Άσπρο είναι τούτο. Αυτό εκεί είναι μαύρο. Έλα σπρώξε. Έλα Παναγία μου, Χριστέ μου. Τι? Τα άλλα τι κάνανε? Τώρα κοίτα. Είναι Άλλο να μια γεννήθηκε πριν 10 λεπτά. Πού το? Εκεί το πήγα. Τι κάνει? Γεννήθηκε? Εκεί το πήγα, ναι. Επιτυχία έχεις δηλαδή, Ένα γκρι είναι. Αυτό που κάθεται δίπλα στο κίτρινο. 2, 4, 5 είναι, Και 2 εφτανάτο βγήκε. Έλα, σπρώξε. Το παίρνει ο ύπνος συνέχεια. Αυτό εκεί το μαύρο. Και τα δύο. Να το! Έλα. Να τώρα. Σπρώξε, βρε. Άστο. Έλα, σπρώξε. Ναι! Κάτσε φάνε. Άντε βγες βρε. Να το βοηθήσω. Το βγήκαμε. Βγήκε! Γιατί έχει αίματα. Κάποια έχουν, κάποια δεν έχουν. Στρίψε από την άλλη τώρα, άντε. Μπαμπά, το μαύρο